Το Καρναβάλι της Πάτρας είναι μια από τις μεγαλύτερες και παλαιότερες αποκριάτικες εκδηλώσεις στην Ελλάδα, με πάνω από 196 χρόνια ιστορίας. Αποτελεί ένα θεσμό που συγκεντρώνει χιλιάδες καρναβαλιστές και περιλαμβάνει παρελάσεις, χορούς και το εντυπωσιακό κάψιμο του Βασιλιά Καρνάβαλου. Στην Κέρκυρα, οι πετεγολέτσες παρουσιάζουν μια εντυπωσιακή αναδρομή στην αναγέννηση, με εκθαμβωτικές μπαρόκ στολές και επιβλητικές παρελάσεις, δίνοντας ένα ξεχωριστό βενετσιάνικο ύφος στο καρναβάλι. Η ανατρεπτική τελετή του καψίματος του Σιωρκαρνάβαλου σφραγίζει το τέλος των καρναβαλικών εορτασμών. Στην Άουσα, το έθιμο των Γενίτσαρων και Μπούλων είναι ένα παραδοσιακό καρναβάλι, με ρίζες από τον 18ο αιώνα. Οι Γενίτσαροι φορούν παραδοσιακές φορεσιές, διακοσμημένες με ασημένια νομίσματα, ενώ οι Μπούλες είναι άνδρες με γυναικεία ρούχα.